παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft Java Edition στο Hypixel και θα παίξουμε διάφορα mini games. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο Minecraft κιόλας. Ελπίζω να μην λαγκάρει καθόλου η οθόνη, να βλέπετε καλά. Εγώ έχω αργό υπολογιστή. Λοιπόν, πάμε. Τώρα θα παίξουμε πρώτα απ' όλα. Λέω να παίξω Bed Wars. Το Minecraft είναι λίγο έτσι, κάπως περίεργο, γιατί έχω βάλει modes. Ναι, modes. Γιατί παίζω Java Edition, μπορώ να βάλω τα πάντα. Και κάποιοι χακάρουνε και βεβαίως εγώ παίζει να νικήσω. Θα παίξουμε έναν γύρο και μετά θα παίξουμε άλλα mini games. Ελπίζω να ευχαριστηθείτε το βίντεο αυτό και ξεκινήσαμε. Ελπίζω να νικήσω. Έλα. Ωραία. Θα εξηγήσω λίγο για το Bed Wars, γιατί κάποιοι δεν ξέρουν πώς να παίζουν και δεν ξέρουν τι είναι. Το Bed Wars είναι ένα παιχνίδι. Έχεις ένα κρεβάτι και πρέπει να το προστατέψεις, να μην σου σπάσουν οι άλλοι, γιατί αν σου σπάσουν μετά δεν θα μπορείς να ζήσεις. Πρέπει, το κρεβάτι σε κάνει respawn. Χωρίς κρεβάτι που μπορούν να σου σπάσουν δεν θα μπορείς να κάνεις respawn. Και τα υπόλοιπα θα τα δείτε από άλλους YouTubers που παίζουν. Τώρα δεν το εξηγώ. Προσθέτω εσείς να ευχαριστηθείτε το βίντεο. Ωραία. Έρχεται κάποιος. Αυτό είναι δικός μας. Δεν είναι δικός μας. Να τος. Μπαμ. Ωραία. Πέσε κάτω. Έλα να χτίσω. Μπαμ. Πολύ γρήγορα, γιατί είμαι καλός. Πάμε. Ωραία. Πάμε να το σπάσουμε το κρεβάτι. Όχι. Κοίτα εδώ ρε φίλε, δεν το πιστεύω πως έπεσα κάτω. Πω. Καλά, δεν πειράζει. Πάμε. Έτσι να φαίνεται πιο ωραίο. Πάμε. Όχι! Τι ήταν αυτό? Τρόμαξα πάρα πολύ. Ακούστηκε κάτι. Τι καλά. Ξανά πέσα. Αν ξαναπέσω ξανά θα θυμώσω πάρα πολύ. Κάποιους σπάσαν το κρεβάτι. Μπαμ. Εδώ ρε. Οπα. Μπαμ. Dead. Μια χαρά. Τον σκότωσα. Μάρτα. Δεν με βλέπουνε guys. Είμαι εδώ. Δεν με βλέπει κανείς. Είμαι αόρατος ξαφνικά. Δεν βλέπει κανείς. Είμαι μόνος μου, τι στο καλό. Ναι, δεν ξέρω πώς. Αν είμαι μόνος.
Ω, να σου! Τρόμαξα. Τρόμαξα. Πάμε. Έφυγα. Έλα εδώ. Πέθανε κι αυτός. Πάτα ρε. Πάμε λίγο. Όμως πέθανε κι εγώ. Πάμε. Παίζει όλοι να είναι έτσι να ακούγεται το πληκτρολόγιο τους. Α, ναι, ξέχασα. Έχω κάτι mod που μπορώ να βλέπω. Ποιος είσαι εσύ, γιατί μου το κάνεις αυτό? Τι? Μπε. Εντάξει, έχασα. Πάμε κάτι άλλο τώρα, δεν ξαναπαίζω. Πάμε... Τι έχει? Θα πατήσουμε κανένα... Θα παίξουμε ένα Smash Heroes. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Να δούμε. Play Solo Friends Team. Δεν παίζει κανείς. Και πετάει ένα λουλούδι εκεί. Yo. Ωραία, δεν θα πάμε αυτό γιατί κανείς δεν παίζει. Πάω Classic Games. Έτσι, Classics. Όχι, πάμε, θα πω Build Battle. Build Battle. Είναι ωραίο το Build Battle, μου αρέσει πάρα πολύ. Solo mode. Θα χτίσουμε τώρα. Πάμε... What theme? Super Bowl. Theater. Θέατρος. Space. Μπε. Πρέπει να κάνω το διάστημα. Ωραία, λοιπόν. Θα κάνουμε όλα μαύρα. Δεν έχω τελειώσει. Εντάξει, έχασα. Πρέπει να το κάνω σε 4 λεπτά, πρέπει να τελειώσω. Εντάξει, θα χάσω, ναι, θα χάσω. Μπαμ. Και όλο αυτό πρέπει να το κάνω ψηλό. Και έχω 3 λεπτά ακόμα. Ναι, τα έχω κάνει όλα χάλια. Κοίτα εδώ, είναι και δύσκολο να χειριστείς το λογίο. Space λέει, space το κάνω. Εντάξει, το χειρότερο είναι το δικό μου.
λεπτά, 2 λεπτά. Όχι. Κοίτα εδώ. Ας το κάνω 2 blocks. Μπαμ. Εντάξει, θα χάσω, παιδιά, δεν το συζητώ. Θα χάσω σίγουρα. Έλα. Ναι, έχω χάσει. Έλα. Ένα λεπτό και έχω χάσει, παιδιά. Έτσι χάνουμε και βεβαίως γιατί είμαι χάλια να χτίσω. Δεν το έχω καθόλου στο χτίσιμο. Και αυτό θα είναι το space και καλά. Θα είναι έτσι το διάστημα. Πρέπει να το σβήσω όλα αυτά. Ωραία, τώρα θα κάνουμε και καλά τα αστέρια. Γρήγορα. Μπαμ. Θα πάρουμε και Nether Star. Αυτό. Μπαμ. Καλά, αυτά θα είναι τα αστέρια. Μπρο, τα έχω κάνει. Το χειρότερο μάλλον θα είναι. Το χειρότερο. Τι είναι αυτό? Τι? Space. Θα είναι κάπως Μιαου. Τι έκανε έτσι? Space, τι είναι αυτό? Μπορεί να είναι αυτό? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Space. Ωραίο, να σου πω. Εντάξει, οκ. Πάλι είναι οκ. Ωραίο, εντάξει. Τσούντι ο Builders. Εντάξει, δεν μ' αρέσει. Θα το βάλω Super Poop. Χάλια, δεν με νοιάζει Super Poop. Και αυτό. Έλα, το δικό μου, guys. Είναι πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Ωραίο, μου αρέσει. Οκ. Το βάλω οκ, γιατί είναι ωραίο. Εντάξει, δεν το λέω και χάλια. Όχι, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Τι μπορεί να είναι αυτό? Δεν ξέρω. Build τέλει. Παιδιά, το δικό μου χειροκρότημα. Πρέπει να είναι το καλύτερο από όλο αυτό. Δεν γίνεται να υπάρχει χειρότερο από αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει. Αυτό είναι 1D κάτι τέτοιο. 1D είναι κάτι τέτοιο. Super. Είναι πολύ ωραίο. Legendary, εντάξει. Good. Χάλια. Εντάξει, το δικό μου είναι πολύ ωραίο. Συνέχισε. Παίζει να νικήσω. Γιατί υπάρχουν πολλοί τέτοιοι. What the hell. Έτσι, θα φύγουμε, θα πάμε κάτι άλλο τώρα. Δεν είμαι καλό στο building. Έλα, βγες. Δεν μ' αφήνει να βγω. Ωραία. Θα παίξω duels. Ο Spooderman. Πάω duels. Τι να πάω τώρα duels? Skywars, parkour, boxing, bow. Πάω OP.
Μπαμ. Είμαι χάλια. Μάλλον αυτός αν χάσω, παίζει να παίζει κάθε μέρα μπρο. Όλες τις ημέρες δεν έχει δει ούτε κανένα γρασίδι. Ξέρει τι είναι το γρασίδι. Δεν ξέρει τι είναι ο κόσμος. Ξέρει τι είναι η γη. Ελπίζω να το σκοτώσω. Προ. Αυτό το τρομακτικό. Μπαμ. Μπουμ. Έλα εδώ. Γιατί σκύβεις. Γιατί σκύβεις. Θέλω να καταλάβω. Πέθανε. Κοιτάξτε τώρα πως θα νικήσω. Ξανά παίζει. Έλα ρε το νουμπά. Εντάξει, δεν πειράζει. Μπαμ. Έλα εδώ που πας. Πού νομίζεις πως πας. Μπαμ. Πού νομίζεις πως πας. Πού νομίζεις. Θα πεθάνεις. Έλα εδώ. Μπαμ. Τώρα πιάσα. Κοίτα εδώ ρε φίλε. Πανάχαστο παιδί. Μπρο μου δεν με πιάνει. Με πιάσε και φωτιά κιόλας. Έλα εδώ, μην τρέχεις. Μην τρέχεις μπρο. Πού πας. Είναι μηδενή καρδιά. Κοίτα εδώ το... Τρέχει ρε φίλε. Κοίτα εδώ ρε τον άχρηστο. Δεν ξέρει να παίζει. Κοίτα εδώ τι κάνει. Θα μου σπάσει τα νεύρα τώρα. Γυρίζει μπο. Αυτό κάνω μόνο. Δεν μπορώ να παίξω αλλιώς. Και τώρα κι εγώ θα φύγω. Γυρίζω μπο. Μόνο αυτό θέλω. Κι εγώ τρώω. Έλα ρε. Έλα, χάσε μια ώρα. Κοίτα, φεύγει τώρα. Έλα, χάσε μια ώρα. Κάρτα, ναι ρε φίλε. Πάμε λίγο, νίκησα. Όλο έτρεχε, μου σπάγε τα νεύρα ρε φίλε. Πάμε ξανά. Τελικά δεν έπαιζε κάθε μέρα. Αυτός παίζει να είναι καμένος. Αν βλέπετε ο χαρακτήρας του να είναι περίεργος. Εντάξει, δεν είναι καλός. Κλαίει το μικρό. Δεν θέλω να πολύ... Καλά να πάθεις τώρα. Εντάξει, τον αφήνει. Μ' αφήνει. Good boy. Καλό παιδί. Καλό παιδί που μ' άφησες. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Τελευταίος γύρος. Και μετά θα κλείσω το βίντεο. Πολύ ώρα πήρε. Πάρα πολύ ώρα. Κάτι λεπτά. Αν είναι καμένος, αρχίζει να με βάρει στον αέρα. Είναι καμένος. Ναι, είναι καμένος. Κοιτάξτε, το βλέπετε αυτό, χακάρι αυτή τη στιγμή. Με βαράει από 10.000 μέτρα. Να κοιτάξτε, αυτό λέγεται hacks παιδιά. Αυτό λέγεται hacks. Είναι όταν ο άλλος χακάρει και δεν παίζει δίκαια στο παιχνίδι, γιατί αρχίζει να με βαράει από 10 μέτρα. Δεν ξέρω άραγε. Και αυτός είναι καμένος, παίζει κάθε μέρα. Δεν έχει ακουμπήσει γρασίδι με τίποτα. Δεν το ξέρετε.
Δεν έχει ακουμπήσει γρασίδι, έχει να δει τον κόσμο εδώ και 35 χρόνια. Παίζει να είναι ένας τυπάς που έχει βάλει ένα όνομα και είναι 40χρονος. Είναι ο ίδιος, σε παρακαλώ σταμάτα. Δεν θέλω, παίζεις κάθε μέρα, είσαι ένα 40χρονος με παιδιά ρε φίλε και χακάρεις κιόλας. Παιδιά το βλέπετε στο κάνει κουν. Απ' τον αέρα ρε φίλε όμως. Θα τα σπάσω όλα ρε φίλε όμως. Ρε φίλε, εντάξει δεν πειράζει. Αν ξανατύχω εγώ αυτόν θα παρτίσω, θα το κλείσω αμέσως. Τελευταίος γύρος. Πρέπει να ανοίξω τα chunks. Πάμε, τα άνοιξα. Όχι. Έκανα χαζομάρα. Χακάρι. Έλα ρε φίλε όμως. Εντάξει, θα το τελειώσω το βίντεο με ένα bed wars. Θα το τελειώσω το βίντεο. Πάτα όμως. Τι έγινε? Τι? Το σπάω όλα. Τι? Χακάρω τώρα, τι το κάνω, τι κάνω? Χακάρω guys. I'm hacking. Σε λάσο. Λόμπι. Έχω πάρει νέο πληκτρολόγιο και ποντίκι. Ακούστε λίγο πως ακούγεται. SMR time guys. Ωραίο θέλω να ακούσετε και το ποντίκι μου. Τι κάνω τώρα, SMR βίντεο. Ωραία, ακούστε. Ωραία. Πάμε να το τελειώσουμε ένα bed wars βίντεο. Τι λέω βίντεο? Τι στο καλό? Με ένα bed wars. Πάω solo, όχι δεν θα πάω solo, θα πάω duos. Πάμε λίγο, πρέπει να νικήσω. Ωραία. Πάμε λίγο. Μιλάω τόση ώρα, αν μιλάω δυνατά γράψω στα σχόλια. Μιλάς πολύ δυνατά, παράδοτα. Oh my god, Eagle. Yeah. Nesquik. Εντάξει, γιατί το είπα τώρα αυτό? Δεν είναι αστείο, εντάξει. Κράξτε με στα σχόλια αν θέλετε. Kitten Sigma. Τι όνομα είναι αυτό? Είναι μια γάτα που είναι Sigma. Πώς ζω? Σε τι κόσμο ζω? Δεν το πιστεύω. Kitten Sigma. Παίζει να είναι πιο Sigma γάτα. Περιμένουμε να πάρουμε 7 χρυσά. Παίρνει πάρα πολύ ώρα. Ωραία, επιτέλους. Λοιπόν, παίρνουμε ένα iron sword και παίρνουμε πάρα πολλά. Κάνουμε gold bridge. Μπαμ. Σου. Τρόμαξα τόσο πολύ. Δεν το πιστεύω. Τρόμαξα πάρα πολύ. Δεν ξέρετε πόσο τρόμαξα.
Μπρο, δεν έχω τρομάξει εδώ και χρόνια τόσο πολύ. Θα το ξανακάνει. Θα το ξανακάνει, βοήθεια. Μπαμ. Μπρο, ακούτε? Ωραία, μια χαρά, λέω κι εγώ. Είχα ζήσει προς το φως του μικροφόνου μου. Γιατί πήρα? Ποιος είναι? Εντάξει, δικός μας είναι ο Kitten Sigmas. Γιατί πήρα δεύτερο? Diamonds. Δεν το πιστεύω. Αυτό το βίντεο θα πάρει ώρα. Όποιος κάθεται όντως να κάτσει να το δει αυτό, σπάνιο. Πέσανε. Όπα. Έφυγα. Οπ. Δεν το πιστεύω, πως πέθανα. Είδατε, τρελό κλιπ. Κάντε το όλοι κλιπ αυτό. Το βίντεο παίρνει ώρα. Πολύ ώρα. Αν κάτσετε όντως να το δείτε, W. Μπρο, δεν το πιστεύω. Ήταν από πίσω το σύνορα. Όχι, εντάξει, δεν ήταν, εντάξει. Οπα. Πού πας ρε, φύγετε έτσι, μπράβο. Oh shot, not good. Oh shot. Τι, αν πεθάνουμε χάσαμε τελείως. Πάρτα. Τι σου κάνει, είμαι μόνος μου. Όχι. Έρχεται. Ήρθε η ώρα να τραχαντάρω. Αν χάσω, εντάξει, έχεις τον short. Αντίο guys, τέλειωσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να βάλετε ειδοποιήσεις, να πατήσετε δηλαδή το καμπανάκι και να αφήσετε ένα σχόλιο. Και τα λέμε.